Ανταρσία. Να κάνω και εξού ανταρσία, εξού ανατροπή. Και θα σας πω και γιατί αντικαπιταλιστική μετά. Να κάνω μια ερώτηση που θα αποπειραφώ, δεν ξέρω αν θα το πετύχω, να το γιώσω λίγο αυτό το πράγμα όλο, να το πάω από το επίπεδο της θεωρίας της πολιτικής, των θεωρητικών θέσεων, να το κατεβάσω στην καθημερινή πολιτική. Ξέρει τόσο ο Χάρης ο Παυλίδης, όσο και εγώ, και προφανώς το έχετε ακούσει, ότι στην Ιταλία, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, την περίοδο που ανθούσε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ιταλίας, επί Berlinguer, οι Ιταλοί κομμουνιστές είχαν κάνει το εξής. Θέλουμε, λέει, να πάρουμε ένα δήμο μεγάλο, ιστορικό, και να δείξουμε μέσα από την καθημερινή μας δημοτική πρακτική τι περίπου μοντέλο θέλουμε για την Ιταλία. Με κυβέρνηση χριστιανοδημοκρατών. Ο Δήμος αυτός, όπως γνωρίζετε, είναι η Μπολόνια. Η περίφημη κόκκινη πόλη. Η Τσιταρόσα που λέγανε οι Ιταλοί. Έδειξαν εκεί λοιπόν οι Ιταλοί κομμουνιστές, αδιάφορα αν κάποιος συμφωνούσε ή όχι, το μοντέλο τους. Φαίνεται ότι η Μπολόνια το υιοθέτησε, διότι έπαιρνε μυθικά ποσοστά το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα στην Πολωνία. 35% και βάλε. Τι 35%, είχε φτάσει στις δημοτικές να παίρνει το 80%. Στις δημοτικές, ναι, πάνω το 80%, που σημαίνει το ψήφιζαν όλοι. Και τώρα έχει δεξιοδήμαρχο. Και λέω εγώ τώρα, πότε η αριστερά μπόρεσε, θέλησε, προσπάθησε σε δήμους που είχε την πλειοψηφία να μας δείξει και στην Ελλάδα ένα αντίστοιχο μοντέλο μέσα σε αυτό το περίφημο καπιταλιστικό σύστημα, στο οποίο και οι Ιταλοί κομμουνιστές που αναφέρθηκα λειτουργούσαν, για να πει ο κόσμος ότι ο Χάγιος μου λέει αυτό και κάνει αυτό, ο Μπουρσινός μου λέει εκείνο και κάνει εκείνο. Το γιώνω το πράγμα λίγο τώρα. Ναι, πρακτικά μιλώντας, εκείνη την περίοδο και στην Ιταλία, σε λιγότερο βαθμό και στην Ελλάδα, είχαμε τέτοια πειράματα, τα οποία κάποια στιγμή έδειξαν τη δυνατότητα παροχής κάποιων κοινωνικών υπηρεσιών και της διαχείρισης του δημόσιου χώρου με διαφορετικούς τρόπους. Όμως κατέρευσαν και τα πειράματα αυτά και κατέρευσαν και τα υποκείμενα. Τα πολιτικά κόμματα. Σήμερα φτάσαμε στην Ιταλία, στο πούμε, να κάνουν κινητοποιήσεις οι εργαζόμενοι για τα δικαιώματά τους, υπερβαίνοντας την αριστερά, την οποία μάλιστα την κομμουνιστική αριστερά δεν την έχουν στο κοινοβούλιο. Και όλη η μάχη γίνεται με επιτροπές από τα κάτω, σωματεία βάσης, όπως τα λένε, και συντονισμό τους. Μιλάω για τις τελευταίες μεγάλες κινητοποιήσεις. Πέρασε ένα συγκλονισμό. Γιατί κατέρευσε. Ναι, έχουν συμβεί όλα αυτά, αλλά κατέρευσε διότι στη στρατηγική της αριστεράς έλειψαν πρώτο το ζήτημα μιας συνολικής ανατροπής. Δηλαδή, κάνω το πείραμα, αλλά επιχειρώ μέσα από αυτό να δείξω τα διέξοδα του συστήματος. Και πρέπει να βάλεις μια λογική συνολικής ανατροπής. Αυτό που επιχειρούμε σήμερα εμείς. Και στο πρακτικό μέρος, τα πειράματα αυτά. Να σας το πω αλλιώς, η συμμετοχή δική μας στα περιφερειακά συμβούλια, στα δημοτικά συμβούλια, την οποία διεκδικούμε, έχει νόημα πλέον εφόσον αυτή ταυτιστεί και συμπράξει με μαζικό λαϊκό κίνημα και με θεσμούς του μαζικού λαϊκού κινήματος, επιτροπές, συνελεύσεις, πειράματα δηλαδή και πρωτοβουλίες κοινωνικού χαρακτήρα με θεσμούς, πρακτικά μιλώντας, αυτό μας λείπει σήμερα, με θεσμούς που θα υπερασπίζονται τα δικαιώματά τους, διότι οι θεσμοί της αυτοδιοίκησης και όπως γίνεται σήμερα με τον Καλλικράτη είναι τόσο ασφικτικά καθορισμένοι ως τοπικό κράτος, δεν έχουμε αυταπάτη σε αυτό. Δείτε τον νόμο του Καλλικράτη. Δείτε το οικονομικό πλαίσιο με το οποίο θα λειτουργήσει. Δείτε το τοπικό μνημόνιο το οποίο σήμερα, αυτές τις ώρες που μιλάμε, διαμορφώνεται στα αρμόδια υπουργεία με την κυβερνητική επιτροπή και την Ευρωπαϊκή. Πολύ απλά μας λέει ο κ. Χάγιος, δεν θα υπάρχουν χρήματα. Δεν θα υπάρχουν χρήματα. Θα υπάρχει θεσμικό πλαίσιο αυστηρό, θα υπάρχει τοπικό περιφερειακό μνημόνιο. Θα οδηγήσει ασφυξία. Και τότε το εγχείρημα στο οποίο πρέπει η αριστερά να στρατευθεί και να δείξει πρακτικά ότι μπορεί στις σημερινές συνθήκες να υπάρξουν εφαρμογές άλλου τύπου πολιτικών, δηλαδή να υπερασπίσεις τα προγράμματα για τους ηλικιωμένους και να τα αναπτύξεις, να υπερασπίσεις το δημόσιο χώρο και να μην πάει στους εμμύριδες, στο Κατάρ, ξέρω εγώ, και στις διάφορες fast track επενδύσεις, ας το πούμε, είναι το εγχείρημα ενός μαζικού λαϊκού κινήματος με επιτροπές, με διεκδικήσεις που θα τα υπερασπίζεται, θα επιβάλλει τέτοιες νίκες. Αυτό μας λείπει. Θα επιβάλλει τέτοιες νίκες. Δηλαδή το ελληνικό μπορεί να σωθεί. Μπορεί να σωθεί με έναν τέτοιο μαζικό λαϊκό ξεσηκωμό και με μια αριστερά που θα έχει πρόγραμμα υλοποίησης ενός άλλου σχεδίου. Το έχει. Αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον στα λόγια, όλοι μιλάμε
για το ελληνικό, για τον δασικό πλούτο στη χώρα μας, στην Αττική εδώ, το περιαστικό πράσινο, το γουδί, τις παραλίες εδώ ξεκινώντας από Πειραιά και φτάνοντας μέχρι Λαύριο, ας το πούμε, ότι πρέπει να είναι στη διάθεση του λαού, να μην είναι στα επιχειρηματικά συμφέροντα, να μην είναι στους καταπατητές και στα λαμόγια. Αυτό το λένε όλοι. Εκείνο το οποίο λείπει είναι η εξής εκτίμηση. Πρώτον, ότι δεν μπορεί αυτό να συμβεί μέσα από τους θεσμούς όπως αυτοί διαμορφώνονται. Θα συμβεί με ένα μαζικό λαϊκό κίνημα και επιβολή επί των δημοτικών και περιφερειακών αρχών μιας άλλης αντίληψης, με όρους κινήματος. Και λέει ο πολίτης εκείνη την ώρα, να το καταλάβω αυτό, αλλά εγώ πρέπει εκτός όλων των άλλων να επιλέξω, αυτό μου ζητάτε, και εκείνον ή εκείνην που θα πρέπει να ασκήσει και πολιτική από θέση εξουσίας, δηλαδή από θέση περιφερειάρχη. Ωραία, από θέση περιφερειάρχη. Εκεί τι απαντάτε, δηλαδή, στο πολύ απλό ερώτημα, κύριε Χάγιο, εσείς είσαστε αύριο περιφερειάρχης. Θα μου πείτε, ότι ξέρεις πολίτη της Αττικής, Νίκο, Χάρη, εγώ προσπαθώ, αλλά ούτε λεφτά έχω, ούτε και η κεντρική κυβέρνηση. Όχι, δεν θα μείνουμε σε αυτό. Τι θα πείτε? Δεν θα μείνουμε σε αυτό. Τότε θα καλέσουμε τους πολίτες, θα καλέσουμε τους εργαζόμενους, τους ανέργους. Θα τους προτείνουμε και θα ενισχύσουμε την προσπάθειά τους να δημιουργήσουν αυτοτελείς θεσμούς μαζικού λαϊκού κινήματος, επιτροπές, συντονισμό των επιτροπών, ώστε μια αριστερή δημοτική αρχή, μια αριστερή περιφερειακή αρχή ή οι σύμβουλοι, διότι εμείς αυτή τη στιγμή δεν έχουμε συσχετισμό να φτάσουμε στην πλειοψηφία, να δράσει από κοινού με αυτό το κίνημα. Είναι η μόνη ελπίδα και η μόνη δύναμη. Φάνηκε και στη Γαλλία. Η Γαλλία είναι το εργαστήρι των πολιτικών εξελίξεων. Δεν το λέμε εμείς, το έχει πει ο Μάρξ από πολλά χρόνια πίσω. Βλέπετε πώς υπερβαίνει το μαζικό κίνημα και τους θεσμούς για να αντιμετωπίσει το Σαρκοζή και την ανασυγκρότηση του καπιταλισμού που επιχειρεί, και την αριστερά και το συνδικαλιστικό κίνημα. Είμαστε σε μια νέα εποχή. Δείτε την εξής εκτίμηση τη δική μας. Είμαστε σε μια νέα εποχή που δεν υπάρχει πια κοινωνικό κράτος. Αυτό σαρώνεται από τον καπιταλισμό και από τις δυνάμεις του. Αυτή την πραγματικότητα πώς θα ανατρέψετε? Και αυτή η εποχή επιβάλλει, δεν είναι επιλογή από τα βιβλία, δεν είναι επιλογή από τη θεωρία μας μόνο, να το πούμε. Εντάξει, είναι και η θεωρία μας που μας καθοδηγεί. Η πραγματικότητα απέναντι στο γάντι που σήκωσε ο καπιταλισμός, δηλαδή το τραπεζικό σύστημα, οι εφοπλιστές, οι καναλάρχες, είναι όλοι μαζί. Και η Εκκλησία μαζί, δηλαδή τέτοια σύμπραξη όλων των δυνάμεων δεν υπήρχε. Προς το παρόν το γάντι το έχει σηκώσει ο κ. Παπανδρέου, από ό,τι ξέρω. Ο οποίος εκπροσωπεί όλο αυτό το συνασπισμό εξουσίας. Είναι αυτός που διαχειρίζεται. Λοιπόν, αυτή την πραγματικότητα όμως, κύριε Χάγιο. Αυτή την πραγματικότητα, εμείς δύο πράγματα λέμε, κύριε. Δηλαδή, υπάρχει το μνημόνιο. Είναι μια πραγματικότητα. Δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα. Το διακύβευμα ποιο είναι αυτής της αναμέτρησης? Σας το λέω ευθέως. Είναι η ανατροπή του μνημονίου, της αντιλαϊκής πολιτικής. Δεν έχουμε άλλο δρόμο. Ακούγεται λίγο σκληρό. Πες ότι θα γίνει στην πράξη αυτό. Ακούγεται στις λίγο εκλογές σκληρό. θα γίνει. Ψηφίζοντας ο κόσμος. Λέγαμε για τα οικονομικά προηγουμένως. Τι θα γίνει το θέμα? Εμείς προτείνουμε μια λύση που φαίνεται δύσκολη, αλλά είναι μονόδρομος. Με το μνημόνιο και το χρέος, το οποίο το 2013 θα φτάσει 150% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, όπως το λένε όλοι πια, και δεν είναι διαχειρίσιμο. Με το μνημόνιο, το οποίο μας επιβάλλει να πληρώνουμε στους τοκογλύφους τραπεζίτες για ένα χρέος που δεν το έκανε ο λαός. Το έκαναν οι άρχοντες της οικονομικής ολιγαρχίας και της πολιτικής εξουσίας. Μόνο. Καλά, είναι μεγάλη κουβέντα. Όλοι συμμετέχουμε. Το χρέος δεν προήλθε από τους μισθούς. Δεν προήλθε από τους μισθούς όλα αυτά τα χρόνια. Δεν προήλθε από τις συντάξεις. Δεν προήλθε από την όποια επένδυση για κοινωνικά προγράμματα. Προήλθε από Ολυμπιακούς αγώνες φαραωνικούς. Προήλθε από επενδύσεις οι οποίες δεν έγιναν. 200 τόσα δισεκατομμύρια λέει η Τράπεζα Ελλάδος ότι έχουν βγει έξω ελληνικές καταθέσεις στην Ελβετία. Τώρα κύριε Χάγιο, να σας πω κάτι. Οι Ολυμπιακοί αγώνες, συμφωνώ και εγώ μαζί σας, αλλά γίνανε Ολυμπιακοί αγώνες και στη Βαρκελόνη, και η Βαρκελόνη έγινε πόλης ενώ ήταν πριν τίποτα. Εδώ δεν μπορούμε να διαχειριστούμε το Δέλτα του Φαλήρου, το οποίο αν περάσετε από εκεί και κάνετε μια βόλτα, γιατί πολλές φορές εγώ, κύριε Μπουρσινέ, έρχομαι με τα πόδια από την Εσπλανάδα μέσα και έρχομαι στον Πειραιά, από την παραλία. Ωραία. Είναι σκουπιδότοπος. Αυτό δεν φταίει η Ολυμπιακή αγώνα. Και αυτό αναπαράγεται σε πολλές περιοχές. Δηλαδή φταίνει και τοπική. Υποθέτω, κύριε Χάγιο, ότι ο Χάρης ο Παυλίδης λέει ότι αν και η Ισπανία με την Ελλάδα έχουν μια τάξη μεγέθους χώρας, φυσικά και προϋπολογισμών και υποδομών διαφορετική, παρόλα αυτά φαίνεται ότι αυτό που ονομάζουμε ελληνική στρέβλωση, να το πω έτσι πολύ γενικά, δείχνει να έχει τη συμμετοχή του στο πόσο με πόσο
Είναι ένα ερώτημα. Κοινωνικός σχηματισμός. Σε αυτό που λέμε, να το πω πάλι με ένα σχεδόν μεταφυσικό όρο, δεν είναι πολιτικός, κακοδαιμονία. Γιατί αυτό είναι ένας μεταφυσικός όρος, δεν είναι πολιτικός. Δηλαδή, πέστε πόσοι δήμοι είναι από το Παλαιό Φάληρο μέχρι εδώ, για να δείτε τα σκουπίδια στον παράδρομο μέσα. Και θα χειροτερεύσει αυτό σε εσάς. Και θα χειροτερεύσει βεβαίως, γιατί με την κατάσταση που δημιουργείται στους Δήμους. Όταν οι πόροι θα είναι λιγότεροι. Όταν θα είναι οι πόροι λιγότεροι και θα απολύουν και προσωπικό, αλλά θα χειροτερεύσει. Για να βάλει το ερώτημα τότε να τα δώσουμε στους ιδιώτες. Επειδή είστε ανατροπέας και πρέπει να έχουμε και ανατρεπτική σκέψη, εδώ πρέπει να βάλουμε και την εξής παράμετρο. Ότι εντάξει, οι Ολυμπιακοί αγώνες κόστησαν, αλλά δεν καταφέραμε κιόλας εμείς να αποσβέσουμε το κόστος αυτών των Ολυμπιακών αγώνων, αξιοποιώντας κάποια πράγματα. Γιατί έγινε μια λαιλασία. Να προτείνω να ακούσουμε το δελτίο ειδήσεων και να κάνουμε ένα μικρό κύκλο ακόμα με τον κύριο Άγγελο Χάγιο, να υπενθυμίσω, υποψήφιος Περιφερειάρχης Αττικής με το ψηφοδέλτιο Αντικαπιταλιστική Ανατροπή στην Αττική.